μασάς λίγο. Θα το μασάς καλά τα δοντάκια. Είναι πολύ συνηθισμένος. Θα το μασάς καλά τα δοντάκια και φάει και λίγο ψωμάκι. Ιδίως όταν βλέπει έτσι αυτά. Κυρία Μεζεκλής. Δεν σταματάει. Μεζεκλής τώρα μόνος έχει ηρεμήσει. Κοιμάται στο καρτές, like you're like... Σιγά, πρόσεχε. Σιγά. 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 Εμείς λέμε την πρώτη φορά. Α, στα 15 μέρες. Αχ, είδες το, το πιάξε λίγο στο υγιέ. Serve it to somebody. Serve it to somebody else. Πρόσεχε τώρα, γιατί παίρνει το αυτό Και μου είπε να σερβίρε κατά δίπλα και μου απορρίπτεται. Πάει έτσι λέω το κορμί μου να χορέψω λιγάκι. Πάμε, λέω, θα θυμώ να χορέψεις εσύ. Γιατί μωρέ δεν πηγαίνεις. Γιάννη, νομίζω ότι πρέπει να πάρω πολύ να τα διάσω για να μάθεις λίγο γάλα. Πολύ Γιάννη θα είναι που δεν κοιμηθείς από την Άρα, δεν πολύ καλά δεν βάζω ποτέ. Α, θα το είναι. Και πρώτη ζαχαριέρα. Εγώ δεν ξέρω τι μισό, δεν θα πάρεις γιατί. Άκουσες που δεν έρθει η μαμά σου στα πάρτι. Δεν είναι βάζεις καφές, είναι ωραίος. Δεν θα